λένε το 2012 που δείχνει στην τηλεόραση. No, θα πάμε αύριο εκεί. Εδώ είναι το Rockefeller Center. Χιονίζει, ξεχιονίζει, εδώ κάνουν ice skating. Πάγο κάτω. Είναι αυτό που λέμε ότι στην Αμερική δεν πας με σκεφτό το κεφάλι, πας συνέχεια με το κεφάλι σηκωμένο να... Εκεί είναι τα σύννεφα, γι' αυτό φαίνεται το κτίριο. Ναι. Γι' αυτό οι Αμερικάνοι που και που χάνουν, οι κλασικοί Αμερικάνοι, γιατί κουντουλούν μεταξύ τους, βλέπουν συνέχεια πάνω να... Βρέχει κιόλας, έπιασε πάλι βροχή ρε γάμο. Αλλά δεν κάνει κρύο καθόλου, και Δεκέμβριο. Κρύο καθόλου, είναι μέρα καλοκαιρινή. Μόνο που βρέχει. Όντως, έσπασε το κρύο. Ναι ρε, καλοκαιρινή μέρα ρε. Με το που έπαιξε, έσπασε καλοκαιρινή το κρύο. μέρα.